ρίξε μια ματιά εδώ. Ποιος είναι αυτός εδώ, πάνω στο ταύρο γαϊδουράκι? Για να σε βοηθήσω, ας πάρουμε την ιστορία από την αρχή. Όπως έδειξα σε προηγούμενη μυθογραφία μου, αυτός είναι ο Ζαγρέας Διόνυσος, όπως τον έχουν καταγράψει οι θεοί πάνω στη γη και τη φύση του κόσμου γύρω μας. Τον Ζαγρέα Διόνυσο, όπως λέει ο μύθος και επιβεβαιώνεται από τη γη την ίδια, τον κατασπάραξαν οι Τιτάνες για να αποκτήσουν από αυτόν τη θεϊκή του φύση, αφού ήταν παιδί του Δία και της Περσεφόνης. Αλλά κατάφερε η Αθηνά και έσωσε την καρδιά του, ενώ ο Δίας κατακεράβνωσε τους Τιτάνες και από τις τάχτες τους έφτιαξε το ανθρώπινο γένος. Όμως μέσα στις τάχτες υπήρχαν και κομμάτια από το διαμερισμένο σώμα του Διονύσου. Γι' αυτό και οι άνθρωποι έκτοτε έχουν δύο φύσεις, μία τιτανική, η οποία είναι το φθαρτό μας σώμα, και μία θεϊκή και ουράνια, η οποία είναι η αθάνατη ψυχή και το πνεύμα μας. Άρα, αυτός εδώ που κάθεται πάνω σε ένα ταύρο, σε ένα γαϊδουράκι, με ένα σάκο και μαζεύει τα κομμάτια του Διονύσου και καταλήγει πιθανόν προς την περιοχή του Σινά και Περσία, Βαβυλώνα, Αραβία, ποιος είναι, ποιος μπορεί να είναι, ποιον μπορεί να συμβολίζει ή ποιους μπορεί να συμβολίζει ο μύθος